Πάμε τώρα να δούμε πώς μπορείτε να παραμετροποιήσετε την επιχείρησή σας έτσι ώστε να τη φέρετε πιο κοντά στα δεδομένα που θέλετε. Από την αρχική οθόνη μπορείτε να πατήσετε πάνω αριστερά τις τρεις παύλες, οι οποίες θα σας οδηγήσουν στο αριστερό μενού. Εκεί πέρα θα δείτε τις ρυθμίσεις επιχείρησης. Πατώντας θα εμφανιστούν διάφορες επιλογές. Πάμε να τις δούμε μία προς μία. Αρχικά, η τροποποίηση στοιχείων επιχείρησης. Εδώ πέρα μπορείτε να ανεβάσετε το λόγο της επιχείρησής σας, το οποίο θα εμφανίζεται αργότερα στο εβδομαδιαίο πρόγραμμα, και να αλλάξετε το όνομα της επιχείρησής σας άμα θέλετε. Επίσης, υπάρχει ένα πεδίο το οποίο αναφέρεται στο πόσες μέρες τη εβδομάδα μπορούν maximum να δουλεύουν οι εργαζόμενοι σας. Το default είναι 6, αλλά μπορείτε να το κάνετε 7/7 ή 5/7 ή οτιδήποτε βολεύει εσάς. Και επίσης έχουμε ένα τελευταίο πεδίο το οποίο αφορά μόνο τους εργαζόμενους που χτυπάνε κάρτα εργασίας στο εργάνι και πρακτικά σας λέει πόσα λεπτά αφότου έχει περάσει η ώρα έναρξης της βάρδιας ή η ώρα ολοκλήρωσης της βάρδιας, θα σας έρχεται ενημέρωση μετά από 5 ή 10 λεπτά, ανάλογα τι επιλέξετε, έτσι ώστε να ενημερώνεστε άμεσα για το αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα με το χτύπημα της κάρτας. Πάμε τώρα να δούμε την δεύτερη επιλογή, η οποία είναι η τροποποίηση τύπου βαρδιών. Εδώ πέρα, όπως μπορείτε να δείτε, μπορείτε να αλλάξετε το όνομα μιας υπάρχουσας βάρδιας, μπορείτε να προσθέσετε μία περιγραφή, αλλά και να αλλάξετε την ώρα που πρακτικά ξεκινάει και τελειώνει αυτή η βάρδια. Επίσης, έχετε τη δυνατότητα να προσθέσετε νέες βάρδιες. Για παράδειγμα, έστω ότι έχουμε την πρωινή που βλέπετε εδώ πέρα, την οποία την κάνουμε update. Στη συνέχεια θέλουμε να εισάγουμε και μια νέα βάρδια, η οποία να είναι μια ενδιάμεση, για παράδειγμα, η μεσημεριανή. Αυτό μπορείτε να το κάνετε πάρα πολύ εύκολα. Βλέπετε, όπως βλέπετε στην οθόνη σας, πατάμε πάνω δεξιά στην προσθήκη και προσθέτουμε απλά τα στοιχεία της βάρδιας. Πάμε τώρα με την ώρα και όπως βλέπετε μπορούμε να κάνουμε save τις αλλαγές και να πάμε στο επόμενο. Η επόμενη κατηγορία στα settings είναι η τροποποίηση κατηγοριών εργασίας. Όπως βλέπετε, εδώ πέρα έχουμε τις κατηγορίες τις οποίες έχουμε θέσει ήδη για την επιχείρησή μας και μπορούμε, πατώντας το μολύβι που βλέπουμε στα δεξιά, να κάνουμε τροποποίηση των στοιχείων της κάθε κατηγορίας. Να αλλάξουμε το όνομα, να βάλουμε μια περιγραφή, αλλά και να αλλάξουμε το χρώμα που έχουμε για την κατηγορία. Οι χρωματισμοί βοηθάνε στην εύκολη κατανόηση από τον χρήστη και την πιο γρήγορη, δημιουργία προγράμματος, καθώς μπορείτε να δείτε πάρα πολύ εύκολα πόσα άτομα έχετε σε κάθε θέση διαθέσιμα και να κάνετε τις ανάλογες ενέργειες. Επομένως, άμα θέλουμε να εισάγουμε μία νέα κατηγορία, μπορούμε να το κάνουμε επίσης πάρα πολύ εύκολα, πατώντας πάλι το συν πάνω δεξιά και να προσθέσουμε τα στοιχεία για την νέα κατηγορία. Πάμε τώρα να δούμε την επόμενη κατηγορία, η οποία είναι η τροποποίηση των στοιχείων των υπαλλήλων μας. Όπως βλέπετε, εδώ πέρα έχουμε τη λίστα με τους υπάρχοντες υπαλλήλους και μπορείτε να δείτε εύκολα ποιος είναι συνδεδεμένος με εργάνη και ποιος όχι. Και πάμε να δούμε τώρα πώς μπορούμε να τροποποιήσουμε τα στοιχεία τους. Πατώντας το μολύβι από τη δεξιά πλευρά, μπορούμε να ελέγξουμε για έναν υπάλληλο ποιες κατηγορίες εργασιών μπορεί να κάνει και να προσθέσουμε τη μία, όπως την καινούργια που βάλαμε που είναι ο πορτιέρης. Και επίσης, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι έχει να κάνει που ότι μπορούμε να ορίσουμε το μισθό του. Ο μισθός του εργαζομένου έχει διάφορες κατηγορίες και χρησιμοποιείται κυρίως για τα αναλυτικά δεδομένα που θα σας παρουσιάζει το app αργότερα. Εδώ μπορείτε να δείτε ότι μπορεί να δηλώσετε άμα το πληρώνετε με την ώρα, με τη μέρα ή με το μήνα. Και επίσης, άμα έχει κάποια υπερορία, άμα δουλεύει με άλλο ποσό τα Σάββατα και τις Κυριακές και πάει λέγοντας. Εμείς εδώ πέρα θα θέσουμε μία νέα τιμή για τον υπάλληλό μας και μπορούμε να κάνουμε save την πληροφορία. Επίσης, άμα θέλετε, μπορείτε πολύ εύκολα να εισάγετε έναν υπάλληλο πατώντας το κουμπί πάνω δεξιά στην οθόνη, το συν. Έτσι μπορείτε να βάλετε χειροκίνητα ένα νέο υπάλληλο, προσθέτοντας τις πληροφορίες όπως είναι το ονοματεπώνυμο και ποιες δουλειές μπορεί να κάνει. Όμως επίσης υπάρχει και η δεύτερη επιλογή που είναι να συγχρονίσετε τους υπαλλήλους σας μέσω του εργάνη και πρακτικά η εφαρμογή θα δει ποιοι υπάλληλοι είναι ήδη συγχρονισμένοι με εργάνη και ποιοι όχι
και θα σας προτείνει τις νέες επιλογές. Τέλος, έχουμε άλλες δύο επιλογές στις ρυθμίσεις. Η πρώτη είναι η τροποποίηση των στοιχείων για εργάνη. Όπως μπορείτε να δείτε εδώ πέρα, εάν έχετε βάλει ήδη τα στοιχεία του εργάνη και θέλετε να κάνετε ενημέρωση, μπορείτε πολύ εύκολα να δώσετε το username και το password, τον κωδικό που χρησιμοποιείτε. Εμείς θα κρυπτογραφούμε όλα αυτά τα στοιχεία και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα ασφαλείας. Και είναι σημαντικό να τονίσουμε ότι δεν εισάγουμε πληροφορία στο εργάνη, απλά διαβάζουμε. Οπότε δεν υπάρχει φόβος για προβληματική είσοδος δεδομένων ή κάποιο άλλο πρόβλημα με το εργάνι σας. Επομένως, μπορείτε να κάνετε πολύ εύκολα ενημέρωση ή, άμα θέλετε και δεν έχετε κάνει setup το εργάνι κατά την εγγραφή σας, μπορείτε να έρθετε πολύ εύκολα εδώ πέρα και να δηλώσετε τα στοιχεία σας. Και τέλος, πάμε στη τελευταία επιλογή, όπου πρακτικά μπορείτε να αλλάξετε τη γλώσσα της εφαρμογής. Υποστηρίζουμε ελληνικά και αγγλικά αυτή τη στιγμή, οπότε μπορείτε πολύ εύκολα να δηλώσετε ποια γλώσσα σας αρέσει. Αυτά λοιπόν για τα settings και ελπίζω να βοήθησαν αυτές οι πληροφορίες. Στο επόμενο βίντεο θα δούμε πώς τα analytics μέσα στην εφαρμογή μπορούν να σας βοηθήσουν για να βγάζετε σωστό πρόγραμμα και να παρακολουθείτε διάφορα δεδομένα όπως η μισθή των εργαζομένων σας.